και να πηγαίνουν σαν να τα κρατάνε έτσι με σκηνάκι για να τα έχουν σε ένα δέντρο χωρίς να μπορούν να κάτσουν, ας πούμε, και το ζωάκι μπορούσε να πνιγεί ή δεν ξέρω και εγώ τι, γιατί βλέπουμε ότι τα παιδάκια κλαίνε και λένε «Μαμά, θέλω να μου πάρεις ένα σκυλάκι τώρα» και «Μπαμπά». Τους παίρνουν ένα σκυλάκι για συντροφιά και μετά από λίγο καιρό, επειδή γαβγίζει, επειδή το έχουν μέσα στη μοναξιά, δεν το ταΐζουν, δεν το βγάζουν έξω βόλτα για να μπορεί να ανταποκριθεί και αυτό να μπορεί να ζήσει, που πρέπει να πηγαίνει 2-3 φορές, ας πούμε, έξω βόλτα σε κάποιο πάρκο, βαριούνται, το πετάνε, μετά το αφήνουν και το καημένο το ζώο βρίσκεται μόνο του, αδέσποτο, και έχει το πολύ ένα χρόνο ζωής, για να μην πω 2, γιατί τα θεωρώ πολλά. Τα περισσότερα τα σκοτώνουν αυτοκίνητα ή τα σκοτώνουν αλυσαγέλες σκυλιών, άγριων που τα τρώνε. Δεν έχουν να φάνε, δεν έχουν να επιβιώσουν. Και εγώ έκανα την εξής παρατηρήση. Υπάρχουν διάφοροι άνθρωποι και μες στην εκκλησία που γράφουν κάποια ταμεία υπέρ των πτωχών, μπορούν να γράφουν και υπέρ ανθρώπων άλλων που υποφέρουν βέβαια και μεταναστών, όπως μπορούν να γράφουν και υπέρ των στηρώσεων, αν είναι κοινωνίες οι οποίες έχουν πάρα πολλά ζώα, ώστε με πολύ αξιοπρεπέστατο τρόπο και με φάρμακα και με κτηνιάτρους που το κάνουν με αφοσίωση αυτό το έργο, να στηρώνουν κάποια ζώα, ας πούμε, σε περιοχές που είναι πάρα πολλά και δεν μπορεί η φιλοζωική, δεν χωράει να τα πάρει κοντά της, ούτε κανένας άλλος ασχολείται με αυτά και τα έχουν αφήσει έρμεο, να τα βοηθήσουν με κάποιο τρόπο. Το θεωρώ απαράδεκτο να τα σκοτώνουν, να τα φωλιάζουν, να τα πατάνε αυτοκίνητα. Είναι απαράδεκτο, είναι απαράδεκτο και νομίζω εγκληματικό. Είναι, αν κάτσετε να το φιλοσοφήσετε, και σας ζητάω συγγνώμη που σας διακόπτω, είναι σαν να βλέπεις ένα μωρό που μπουσουλάει, ας πούμε, έχει σάρκα, οστά, αίμα. Πώς μπορείς ένα ζωντανό, ένα σκυλάκι, ένα γατάκι, οποιοδήποτε άλλο ζώο, να το πω και έτσι, πώς μπορείς να το φωλιάσεις, να το σκοτώσεις, ή αυτό το απαράδεκτο που είχαμε δει στο ίντερνετ με το φαντάρο που είχε κόψει τα αυτιά του ζώου χωρίς αναισθησία και ούριαζε μες στα αίματα και έβγαινε φωτογραφίες, ή να τα πατάνε, να τα βάζουν σε σακούλες μες στα σκουπίδια, νεογέννητα κουταβάκια και να σκάνε και να πεθαίνουν, να τα πνίγουν. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος, μια ανθρώπινη ψυχή, να φέρεται έτσι εγκληματικά και απάνθρωπα στα ζώα? Αν δεν αγαπάμε τα ζώα και τη φύση, τότε σίγουρα δεν αγαπάμε ούτε τον εαυτό μας, ούτε τον συνάνθρωπό μας. Ξαφνικά δεν είμαστε μόνοι μας πάνω στη γη, υπάρχουν κι άλλοι. Είμαστε μια αλυσίδα που πρέπει να συνυπάρξουμε με οτιδήποτε υπάρχει γύρω μας, να το αγαπάμε και να το φροντίσουμε. Νομίζω ότι τα είπατε όλα, κυρία Τσουκαλά. Δεν μου αφήσατε περιθώρια να πω οτιδήποτε, ούτε να σας ρωτήσω οτιδήποτε. Τα λέω γρήγορα, γιατί οι χρόνοι της τηλεόρασης είναι πολύ. Γνωρίζετε πολύ καλά από τηλεοπτικό χρόνο και σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς σας περιμένουμε. Θα είστε εδώ από την Παρασκευή, θα έρθετε το Σάββατο στην εκδήλωση στη Λότζια? Από την Παρασκευή θα έρθω, γιατί αγαπάω εξαιρετικά την Κρήτη. Της έχω ιδιαίτερη αδυναμία. Και εμείς σας αγαπάμε πολύ και ελπίζουμε να σας δούμε από κοντά. Εμείς θα βρισκόμαστε στη Λότζια από το πρωί του Σαββάτου, η Κρήτη TV. Θα είμαστε εκεί και θα καταγράψουμε αυτές τις εικόνες. Μια γεύση τηλεθεατές μας εδώ του νησιού παίρνουν αυτή την ώρα, αλλά θα είναι διαφορετικά και ελπίζουμε πολύ πιο όμορφα και πολύ πιο ζωντανά το πρωί του Σαββάτου. Σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Και ευχαριστώ ιδιαίτερα και τη φίλη μου την Κορέτζα και ανυπομονώ να τη δω από κοντά. Να έχετε πάντα πολύ μεγάλη δύναμη για το έργο που φτιάχνετε. Και συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Τσουκαλά. Γεια σας. Καλό σας απόγευμα. Και από μένα. Λοιπόν, φτάνουμε στο τέλος, γιατί πρέπει να περάσουμε σε διαφημίσεις και ο Μάρλι άκουσε ότι φτάνουμε στο τέλος και σηκώθηκε. Λοιπόν, εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε, την κυρία Κορέντζα Βλαστού. Η κυρία θα βάψει τα παιδιά σας το πρωί του Σαββάτου στη Λότζια, να είμαστε όλοι εκεί. Μια πεταλουδίτσα βλέπω και μια γατούλα. Σχετικά με ζώα θα είναι τα θέματα που θα ζωγραφίσει η Τζιλ. Να είμαστε όλοι εκεί. Θα είναι και ο Σόλ? Όχι, ο Σόλ δεν θα είναι. Είναι λίγο γέρος για να παρακολουθήσει την εκδήλωση. Θα είναι στο σπίτι, θα ξεκουράζεται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στο στούντιο. Καλή επιτυχία στην εκδήλωσή σας. Ευχαριστούμε. Διαφημίσεις, σύντομο δελτίο ειδήσεων και επιστρέφουμε.